Καλημέρα. Έχω μία οβάλ βάση να σας δείξω σήμερα, γιατί τη ζητάτε. Θα σας δείξω με έναν διαφορετικό τρόπο και δεν είναι πολύ δύσκολη. Αν την καταλάβετε δεν είναι καθόλου δύσκολη, όπως και όλα τα πλεκτά. Λοιπόν, αυτό που χρειάζεται οπωσδήποτε να έχετε είναι μάρκερ. Αυτό σας το λέω σχεδόν σε όλα τα πλεκτά που κάνετε. Λοιπόν, ξεκινάω, κάνω τη θηλιά και ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εγώ θα σταματήσω τώρα εδώ. Εσείς ανάλογα το τι βάση θέλετε, εάν είναι για μεγάλη shopping bag την κάνετε μεγάλη, αν είναι για κλικ-κλακ την προσαρμόζετε όπως σας έχω πει. Γυρίζουμε άριχτα σε όλους τους πόντους μέχρι το τέλος. Ένα πόντο. Μέχρι να φτάσουμε και τον τελευταίο. Λοιπόν, είμαστε εδώ στον τελευταίο. Εδώ θα κάνουμε τρεις πόντους μαζί. Και ξεκινάω. 1. Μόλις κάνω τον πρώτο πόντο μαρκάρω. Κατευθείαν. Το γυρίζω προς τα πάνω. Κάνω τον δεύτερο πόντο. Προς τα πάνω. Και το γυρίζω μετά προς τα δω και στο ίδιο μέσα κάνω τον τρίτο πόντο. Το κορδόνι πίσω δεν το πιάνω, και αυτό γιατί θέλω να μου δείχνει ότι πρέπει να κλείσω στην απέναντι πλευρά. Λοιπόν, 1 το μάρκαρα, 2 τρίτο, μαρκάρω το τρίτο. Συνεχίζω στον επόμενο πόντο και κάνω μέχρι το τέλος. Προσπαθώ να μην με ενοχλούν τα μάρκερ, να τα αποφεύγω. Και φτάνω εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι ο τελευταίος μου πόντος, εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Είναι ο τελευταίος μου πόντος. Οπότε κάνω 1, μαρκάρω, στο ίδιο ξανά 2 και στον τρίτο, εδώ που γυρίζουμε, εδώ, κάνω το τρίτο και ξαναμαρκάρω το τρίτο. Συνεχίζω στον επόμενο μέχρι να πάω τέλος, όλο άριχτα, 1-1, προσέχω να μην αφήσω κανένα πόντο. Και έφτασα στο πρώτο που έχω μαρκάρει. Λοιπόν, το βγάζω. Και κάνω 2 εδώ μέσα, στο πρώτο. Εδώ κάνω 2. 1, το οποίο το πρώτο το μαρκάρω ξανά αμέσως. Ξανακάνω στο ίδιο άλλο 1. 2 στο επόμενο. 1, 2 στον ίδιο πόντο. Και εδώ που είναι το άλλο το μάρκερ, το βγάζω και κάνω 2 και εδώ μέσα. 1, 2 και μαρκάρω τον τελευταίο πόντο που μου δείχνει το μάρκερ πλέον ποια είναι η πρώτη αύξηση και ποια είναι η τελευταία μου αύξηση.
Τα κλείνω και συνεχίζω. Όλο άριχτα μέχρι να φτάσω στον επόμενο πόντο που έχω μαρκάρει από την απέναντι πλευρά. Και είμαι εδώ, έχω άλλο ένα, είμαι εδώ, το βγάζω και θα κάνω 2 ξανά εδώ μέσα. Ένα, το οποίο το μαρκάρω αμέσως, γιατί είναι το πρώτο μου. Ξανακάνω στο ίδιο άλλο ένα, 2 στον επόμενο. Και σε αυτό εδώ, το τελευταίο, το τραβάω, θα κάνω 2, αλλά δεν μαρκάρω τον πρώτο, μαρκάρω το τελευταίο. 2. Και ξανατοποθετώ πάλι το μάρκερ μου. Θα πλέξω άριχτα μέχρι εδώ, ξανά. Όπως βλέπετε αρχίζει και παίρνει τη φορά του στρογγυλού και μεγαλώνει. Φτάνω στο πρώτο, εδώ. Τώρα θα κάνω ένα, το μαρκάρω ξανά, θα κάνω στο επόμενο 2, 1, 2, στο επόμενο 1, στο επόμενο 2, 1, 2, στο επόμενο 1 και στο τελευταίο θα κάνω 2. Ένα, 2 και θα μαρκάρω το τελευταίο. Αυτό εδώ. Το δεύτερο θα μαρκάρω. Θα συνεχίσω μέχρι εδώ και θα σας δω. Έφτασα εδώ που είναι το μάρκερ μου, το βγάζω και κάνω ένα, αμέσως βάζω το μάρκερ μου, στο επόμενο κάνουμε 2, 1, 2, στο επόμενο θα κάνουμε 1, στο επόμενο θα κάνουμε 2, 1, 2, στο επόμενο θα κάνουμε 1 και στο τελευταίο βγάζω το μάρκερ μου και θα κάνω 2, 1, 2 και μαρκάρω το τελευταίο. Θα κάνω άριχτα μέχρι εδώ. Λοιπόν, έφτασα στο τελευταίο, βγάζω το μάρκερ μου, κάνω 1. Το μαρκάρω αμέσως. Λοιπόν, στο προηγούμενο είχαμε κάνει 1, 2, τώρα θα κάνουμε ένα άριχτο, άλλο ένα άριχτο, μονό, ένα διπλό, 1, 2, ένα μονό, δεύτερο μονό, διπλό, 1, 2. Είναι σαν τις αυξήσεις που κάνουμε για τα καπέλα. Ένα μονό, άλλο ένα μονό και όταν φτάνουμε εδώ στο τελευταίο θα κάνουμε τα τελευταία 2. 1, 2 και μαρκάρουμε το τελευταίο μας. Άριχτα μέχρι εδώ. Φτάσαμε εδώ που είναι το μάρκερ. Το βγάζω και κάνουμε
1. Μαρκάρω αμέσως. Άλλο ένα μονό. Μία αύξηση. Διπλό δηλαδή. 1, 2. Τώρα, 2 μονά άριχτα. 1, 2. Μία αύξηση. Ένα διπλό. 1, 2. Μονό τώρα. 2 μονά. 1, 2. Και πάω τώρα στο τελευταίο και κάνω το διπλό. 1, 2. Στο δεύτερο διπλό βάζω μάρκερ. Συνεχίζω άριχτα μέχρι εδώ και σας βλέπω. Λοιπόν, έφτασα στο μάρκερ μου, το βγάζω και τώρα κάνουμε 1. Ξαναβάζω το μάρκερ. Είχαμε κάνει 2 άριχτα μονά. Τώρα θα κάνουμε 3. 1, έκανα το πρώτο. 2. 3 μονά, μία αύξηση. Δηλαδή η αύξηση είναι 1, 2 στον ίδιο πόντο. Ξανά. 1, 2, 3 μονά, μία αύξηση στον ίδιο πόντο. 1, 2. 1, 2, 3 μονά και η αύξηση στο τελευταίο. Στον επόμενο δηλαδή. 1, 2. Και το μάρκερ μου θα μπει εδώ. Θα συνεχίζετε και στην απέναντι πλευρά. Θα συνεχίσετε και εδώ. 1, 2, 3 μονά, μία αύξηση. 1, 2, 3 μονά, μία αύξηση. Και όταν θα τελειώσετε και φτάσετε εδώ θα κάνετε 1, 2, 3, 4 μονά, μία αύξηση. 1, 2, 3, 4 μονά, μία αύξηση. Στον επόμενο γύρο 5 μονά, μία αύξηση. Αν θέλετε πιο μεγάλη, 6 μία αύξηση. 7 μία αύξηση. Και θα κλείσετε πάντα, γι' αυτό δεν το βάζω μέσα, θα κλείσετε από την απέναντι πλευρά. Δηλαδή, όπως είναι αυτό εδώ, είναι αυτού εδώ, θα γυρίσετε. Δηλαδή ξεκινάτε τις αυξήσεις από εδώ, έρχεστε και θα τις τελειώνετε εδώ τις αυξήσεις. Όπως έχω τελειώσει εγώ εδώ. Έχω τελειώσει τις αυξήσεις εδώ. Έχω κάνει, να σας το δείξω, έχω τελειώσει την αύξηση εδώ. Κλείνω με ένα βουβό. Κάνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και στον ίδιο πόντο, στην πίσω πλευρά, στον πίσω πόντο εδώ ξανακάνω άλλο ένα γαϊτανάκι, άλλο ένα άριχτο. Και μετράει από εδώ στην πίσω πλευρά που θα ξεκινήσω το σχέδιό μου. Και θα κλείσω εδώ, με βουβό πάλι. Αυτή είναι η βάση, την οποία σας συστήνω και για πορτοφολάκια και για τσάντες, οποιασδήποτε τσάντες και για κλικ-κλακ. Όπως βλέπετε είναι απαραίτητο τα μάρκερ και για κυρίες που ξέρουν και για κυρίες που δεν ξέρουν, για να μην ξεχνιόνται. Μία πιο έμπειρη κυρία ξέρει ότι εδώ που είναι η διπλή αύξηση, εδώ στον επόμενο γύρο εδώ θα γίνονται οι αυξήσεις, στο τελευταίο, στο δεύτερο από το διπλό. Μία όμως που δεν ξέρει, είναι απαραίτητο να έχει τα μάρκερ για να την καθοδηγεί. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία.